με πόνο και αγάπη για τον σύγχρονο άνθρωπο. Ένα πρόγραμμα που ασχολείται με την ανθρώπινη μας υπόσταση μέσα στον σύγχρονο κόσμο. Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο πρωτοπρεσβύτερος Μάριος Δημοσθένος. Κάθε Τρίτη 10 με 11 το πρωί. Αγαπητοί ακροατές, καλημέρα σας. Σας καλωσορίζουμε σε μια ακόμα εκπομπή με πόνο και αγάπη για τον σύγχρονο άνθρωπο. Στη σημερινή μας εκπομπή θα προσπαθήσουμε με φιλοξενούμενο τον πρωτοπρεσβύτερο Σωκράτη Ανδρέου να ασχοληθούμε με τον Άγιο Κασιανό τον Ρωμαίο και με αφορμή το βιβλίο του αλλά και τη διδακτορική του διατριβή του πατρός Σωκράτους, που είναι η πνευματική τελείωση και τα πάθη, σπουδή στην υπτική θεολογία του Οσίου Κασιανού. Και επειδή ο πόνος στη ζωή του ανθρώπου είναι και ο πνευματικός πόνος, έτσι σήμερα θα ασχοληθούμε πάντα, σε καλωσορίζουμε σε αυτή την εκπομπή, με αυτή την πνευματική τελείωση που είναι ένας μεγάλος αγώνας και ο οποίος διακατέχεται πολλές φορές από πολύ πόνο. Όχι μόνο την ώρα την ασθένειας, αλλά και την ώρα του πνευματικού αγώνα και των πτώσεων. Πολλές φορές και την εναπόθεση αυτής της ελπίδας μας στο Θεό για την πνευματική μας ζωή. Να πούμε, Πάτερ μου, λίγα λόγια πρώτα. Να μας πείτε πρώτα γιατί έτσι, ποιος ήταν το κίνητρο για να ασχοληθείτε με τον Άγιο Κασιανό τον Ρωμαίο. Καλωσορίζω και εσάς, σεβαστέ μου Πάτερ, αγαπητοί ακροατές. Ευχαριστώ για την όμορφη αυτή πρόσκληση. Προσωπικά, παρόλο που γνώριζα ότι υπήρχε μια εκκλησία εκεί στο μεθόριο της πρωτεύουσάς μας, όπου η οποία είναι μοιρασμένη, δεν ζήτησα εγώ ίδιος να ασχοληθώ με κάτι τέτοιο, αλλά ήταν καθ' υπόδειξη και καθ' υπακοή του καθηγητή μου. Εγώ το μόνο που ζήτησα ήταν να ασχοληθώ με την πατερική θεολογία, αλλά μέσα από αυτή να δω την προοπτική μέσα από την πνευματική της διάσταση. Και έτσι μου είπε ο Πάτερ, ο σύμβουλός μου, ο Πάτερ Βασίλειος Καλιακμάρης, εκεί στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, να πάρεις, λέει, τον Άγιον Κασιανό, και είμαι σίγουρος ότι θα βρεις αρκετά από αυτά τα οποία επιζήτησε εκεί μέσα. Και πράγματι, παρόλο τις δυσκολίες που συναντά όχι μόνο ένας ερευνητής, αλλά ιδιαίτερα η ιδιαιτερότητα της δικής μας επιστήμης, Πάτερ μου, είναι αν περιοριστεί ο ακαδημαϊκός θεολόγος μόνο σε ακαδημαϊκή θεολογία, όχι μόνο θα δυσκολευτεί, αλλά θα αδικήσει και τον ίδιο τον εαυτό. Στόχος λοιπόν αυτής της εντρύφησης και της μελέτης ήταν να δείξουμε ότι αυτή η επιστήμη είναι αυτό που ενώνει τη θεολογία με τη ζωή. Και όπως πολύ καλά είπατε στην εισαγωγή σας, πως αυτός ο πνευματικός αγώνας διέρχεται μέσα από πόνο, οδύνη και οδύνες. Και τελικά το μόνο που καταβγάζει μέσα στη ψυχή του ανθρώπου είναι αυτή η αέναη αναζήτηση της παρουσίας του Θεού. Έτσι λοιπόν, όπως λένε οι πατέρες, μέσα από την οδύνη την πνευματική αναδεικνύεται η Θεία Ειδονή, η χάρις του Θεού και η συνάντηση μαζί με τη χάρη του Θεού. Ώστε ο Άγιος Κασιανός, που θα ασχοληθούμε σε αυτές τις εκπομπές, δεν ξέρω πόσο θα μας πάρει, Πάτερ μου, 1-2, είναι ο Άγιος Κασιανός, ο οποίος γνωρίζουμε την εκκλησία του εκεί στην πράσινη γραμμή. Ναι. Γι' αυτό τον Άγιο Κασιανό μιλάμε. Ακριβώς. Ψάχνοντας λίγο να βρω, υπήρχε μια διατριβή η οποία αφορούσε την κοινότητα στην Μασσαλία. Ο Άγιος Κασιανός, πρωτού αναφέρω, κατέληξε στη Μασσαλία, θα πούμε. Να πούμε λίγο για τη ζωή και την προσωπικότητα του. Πότε έζησε. Φαίνεται ο Άγιος να έχει ζήσει από τα μέσα του 4ου αιώνα, γύρω στο 360 τοποθετείται περίπου η γέννησή του. Αρκετοί ερευνητές λένε ότι είναι από διάφορες περιοχές και ο επικρατέστερη είναι σε μια περιοχή εκεί στην έξινο πόντο, σημερινή Ρουμανία, στην Ντομπρούτζια, Κωνσταντζα. Και όμως όταν πρωτού καν ενηλικιωθεί, είχε αυτή την αναζήτηση για το πόθο
να βιώσει ακριβώς την παρουσία του Θεού, και έτσι πήγε πρώτα να προσκυνήσει. Ήταν ένα συνήθιο, ξέρετε, εκείνη την εποχή, must θα λέγαμε, αν μας επιτρέπετε όρο, για όλον τον κόσμο, να πηγαίνει στα Ιεροσόλυμα να γίνονται προσκυνητές. Ναι. Έτσι από εκεί αρχίζει την μοναχική του ζωή σε ένα κοινόβιο. Σε ποια ηλικία περίπου κατέβηκε στην... Φαίνεται ότι πρέπει να ήταν 20 χρονών, γιατί φαίνεται ότι έζησε 20 χρόνια στην περιδιάβαση του μεταξύ Παλαιστίνης και Αιγύπτου, περισσότερο στην Αιγύπτο, άρα γεννήθηκε γύρω στο 360. Είναι περίπου δηλαδή σύγχρονος με τον Γρηγόρον τον Θεολόγον, τον Γρηγόρον τον Νήσης, και τελικά ξεκινώντας με ένα φίλο του Επιστήθιο τον Γερμανό, από τη Βιθλεέμ πάει προς την Αίγυπτο, όπου εκεί αναζητά να γνωρίσει και τα δύο είδη του μοναχισμού, και τον καινοβιακό μοναχισμό, ο οποίος υπήρχε ήδη και είχε αναπτυχθεί με τον Παχώμιον, και την ασκητικό και τον αναχωρητικό βίο, αλλά συναντά επίσης και τον ενδιάμεσό τους, τον ημιαναχωρητισμό. Ήταν σε τεράστια ακμή ο μοναχισμός εκείνη την εποχή, αρκεί να αναφέρουμε μόνο τις αναφορές του Παλαδίου του Ελαινουπόλεως μέσα από τη Λαυσακή ιστορία, ότι μόνο στην Ταβένισσο, για παράδειγμα, υπήρχαν, για παράδειγμα, σε μια περιοχή 5.000 μοναχοί. Και έτσι ένα άλλο σπουδαίο πράγμα που αναδεικνύεται μέσα από τα κείμενα του Αγίου είναι τα προτερήματα και τα μειονεκτήματα του μεν από του δε, χωρίς να προκρίνει ο ίδιος το ένα από το άλλο, αλλά βάζοντας τα χείλη των διαφόρων πατέρων να λέει τι έχει να κερδίσει κάποιος από το κοινό του και τι έχει κάποιος να κερδίσει από την ασκητική ζωή. Πριν να προχωρήσουμε, πάτερ μου, επειδή ταυτίζουμε πάντα μέσα σε αυτήν την εκπομπή όλοι με τον πόνο και την αγωνία του ανθρώπου, πρέπει να δούμε τον πόνο και την αγωνία του Αγίου Κασιανού, του Κασιανού τότε, ενός νεαρού 20 χρονών, ο οποίος βγήκε στην αναζήτηση του Θεού, στην αναζήτηση τόπου αναπαύσεως στη σχέση του μαζί με τον Θεό, αλλά όμως και πνεύματος, έτσι. Να δούμε λίγο την εποχή εκείνη, τι κυριαρχούσε σε εκείνη την εποχή θεολογικά, τι προσεγγίσεις, Αντιοχιανή θεολογία, Αλεξανδρινή θεολογία, και να δούμε τη διαφορά αυτή, γιατί ήταν μια αναζήτηση, μια πνευματική αναζήτηση του Αγίου. Πολύ σωστά, πάτερ μου. Μέσα από την έρευνα φαίνεται ξεκάθαρα ότι για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε τη θεολογία ενός Αγίου πρέπει να δούμε το ιστορικό πλαίσιο. Τόσο στη Δύση, όπου κατέληξε τελικά ο Άγιος, όσο και στην Ανατολή μαστιζόταν κυρίως, ήταν η περίοδος διαμόρφωσης των δογμάτων. Μόλις είχε τελειώσει ουσιαστικά η δεύτερη Οικουμενική Σύνοδος και οι παραφιάδες του αριανισμού είχαν δημιουργήσει άλλα προβλήματα στη Χριστολογία. Στην Ανατολή είχαμε το πρόβλημα. Ακριβώς για να προσδιορίζουμε λίγο ότι δεν ήταν απλά, όλα αυτά είχαν αντίκτυπο και στην πνευματική ζωή των χριστιανών. Ακριβώς. Έτσι. Θα δούμε μετά στη σύνδεση δόγματος και ήθους. Ακριβώς. Πώς αυτό ενεργείται και να ξεκαθαρίσουμε τελικά τι είναι το δόγμα στη ζωή μας προτού ολοκληρώσουμε. Έτσι λοιπόν, ενώ είχαν να αντιμετωπίσουν και αυτά, και όταν θα δούμε τα έργα του θα δούμε ακριβώς το τρίτο έργο, ενώ στη Δύση υπήρχε ο πελαγιανισμός, δηλαδή η προσπάθεια αυτού του αιρεσιάρχη να δείξει ότι δεν χρειάζεται ο Θεός στη ζωή μας, αλλά μπορεί ο άνθρωπος να τα καταφέρει από μόνος του. Επίσης υπήρχε το πρόβλημα της ερμηνείας, όπως αναφέρεται στις δύο σχολές, το οποίο συχνά αντιμετώπιζαν οι πατέρες. Οι μεν Αντιοχιανοί είχαν απολυτοποιήσει ουσιαστικά την ιστορική και φιλολογική μέθοδο περισσότερο, ενώ στην Αλεξάνδρεια κρατούσαν πάρα πολύ την αλληγορία. Αυτοί οι πατέρες όμως που ζούσαν... Στην Αντιοχιανή είχαμε μια επίρρεια από την φιλοσοφία, έτσι. Ακριβώς, γι' αυτό υπήρχαν αναπτυγμένες φιλοσοφικές σχολές, οπότε πολλοί από τους πατέρες είχαν επηρεαστεί. Ναι. Όχι ως προς το δόγμα και το ήθος, ως προς την έκφραση. Και έτσι. Μετά και ο Νεστόριος ήταν αποκύημα αυτής της ακραίας και άκρατης. Υπήρχε κατά γράμμα, όπως θα δούμε. Γι' αυτόν εξέρουμε και τον Άγιον ως
ερμηνευτής Αγίας Γραφής μετά. Θέλω να πω ότι αυτοί όμως που έζησαν γνήσια την εμπειρία της τριβής τους μέσα από την πνευματική προκοπή, αυτά όλα τα έβλεπαν. Και ενώ θαύμαζαν τους διδασκάλους τους που χρησιμοποιούσαν ενίοτε αυτού είδους ακραιότητες και τις καταλάβαιναν, όπως για παράδειγμα έκανε και ο Μέγας Βασίλης και ο Γρηγόριος με τον Οριγένη, τούτοις έπαιρναν ό,τι πιο όμορφο θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν, ώστε αναστοχάζοντας και διαμορφώνοντας αυτήν τη διδασκαλία τους να τη φέρουν στην μεσότητα της σωτηρίας, όπως και ο Άγιος Μάξιμος μετά με τον Διονύσιο τον Αρεοπαγίτη. Ποιος ήταν ο πρώτος μέσα στην αναζήτηση του? Είπατε ότι πήγε προς την Αίγυπτο, έτσι, και έτσι ήταν ανάμεσα στον, γνώρισε και την ασκητική ζωή, δηλαδή την ερημική ζωή, αλλά όμως και το κοινόβιο, αλλά όμως και την μέση, όπως είπατε προηγουμένως. Ποιον γνώρισε ως γέροντα εκεί που τον καθοδήγησε στα πρώτα του βήματα? Πού τοποθετήθηκε ο Άγιος Κασιανός? Ο Άγιος Κασιανός δεν πρόλαβε τον Μέγα Αντώνιο, δεν πρόλαβε τον Μακάριο τον Αιγύπτιο που ήταν τα μεγάλα κεφάλαια της περιοχής, δεν πρόλαβε τον Παχώμιο, όμως έζησε τους μαθητές αυτών. Έζησε μέσα στο πνεύμα αυτών των μεγάλων οσίων και ασκητών. Και άμα δούμε στα έργα του ότι βάζει στο στόμα αυτόν να διηγούνται τι είπε ο Μέγας Αντώνιος για αυτό το θέμα, τι είπε ο Μακάριος ο Αβάς για αυτό το θέμα. Αυτός τον οποίο μαθήτευσε όμως ουσιαστικά ήταν ο Ευάγριος, ο Ποντικός, ο οποίος πάλι ήταν ένας μεγάλος καθηγητής της ερήμου, παρόλες τις μετέπειτα εξελίξεις που έχουν τύχει τα δογματικά του κείμενα, και αυτός ήταν μια μεγάλη πηγή για την ασκητική γραμματεία. Ήταν μια ακίνητη μέλισσα, ή, επιτρέψτε μου τον όρο, ένας άριστος και τέλειος δημοσιογράφος του 4ου αιώνα, και χάρη σε αυτόν τον Οσίον Κασιανό έχουμε να λάβουμε πάρα πολλά. Ένα θησαυρό ανεκτήμητης αξίας. Πάρα πολλές πληροφορίες δηλαδή για τη ζωή αυτών των μεγάλων ασκητών, των καθηγητών της ερήμου. Ναι. Όπως είπατε, του Αντωνίου, του Παχωμίου και του Μακαρίου. Και όχι μόνο. Αν πάμε στα συγγράμματά του, θα δούμε ότι γράφει 3 συγγράμματα. Το πρώτο του σύγγραμμα είναι ένα βιβλίο με 12 βιβλία. Με τα πρώτα 4 βιβλία αφορούν κοινοβιακές διατάξεις και διασώζει εκεί μέσα όχι μόνο και λειτουργικά πώς ζούσαν νυχθημερών και λοιπά, περιγράφει τι προσευχές έκαναν, τι ρούχα φορούσαν, γιατί για παράδειγμα είναι κολοβωμένο το στιχάρι, γιατί φορούμε την αισθήτα και λοιπά, όλες αυτές τις συμβολισμούς. Επίσης μέσα σε αυτό το κείμενο υπήρχαν άλλα 8 βιβλία περί παθών. Πριν μπούμε στα συγγράμματα του Πάτερ, να μείνουμε συγκεντρωμένοι κυρίως στην εποχή την οποία έζησε. Ναι. Πόσα χρόνια έζησε εκεί στις περιοχές της Αιγύπτου? Εκεί στις περιοχές λοιπόν έζησε 20 χρόνια και σε μια εναλλαγή αυτών των καταστάσεων περισσότερο. Δηλαδή από τον ασκητισμό στην έρημο, στην κοινοβιακή ζωή, και σαν μέλισσα, όπως είπατε, άδρευε πνευματικούς καρπούς από τους πατέρες αυτούς που ήταν μαθητές των μεγάλων ασκητών. Όργωσε όλη την Αίγυπτο. Για δείτε, να δούμε το χάρτη της Αιγύπτου, κάτω στη Θηβαΐδα, εκεί ήταν τα πολλά κοινόβια, κατέβηκε μέχρι εκεί, αλλά κατεβαίνοντας συνάντησε όλους αυτούς. Ποια ήταν η δογματική προσέγγιση και οι δογματικές, θα λέγαμε, διαμάχες, η πραγματική καθιέρωση εκείνης της εποχής που υπήρχαν οι εκκρεμότητες οι δογματικές, και τι ανεφύησαν όσον αφορά που ελήφθησαν δογματικά στοιχεία εκείνη την εποχή? Πολύ ωραία. Συμβάλλει σε αυτό πολύ ουσιαστικά ο Άββας Κασιανός πάτερ μου, ιδιαίτερα στα τέλη της ζωής του. Γράφει το βιβλίο περί ενανθρωπίσεως Ιησού Χριστού και κατά Νεστορίου. Εκείνη την περίοδο πάτερ μου είχε ανεβεί ο Νεστόριος στο θρόνο της Κωνσταντινούπολης, ένας ευλαβής ιερέας που έκανε όμορφα κηρύγματα στην Αντιόχεια, τον εκτίμησαν όλοι, τον αγάπησαν. Τούτης όμως τελικά φάνηκε να παρεκκλίνει του χριστολογικού δόγματος, και όταν
πριν το 431, προτού πάει να λάβει θέση ο Πάπας εκεί, όταν του ζητήθηκε να το στηρίξει τον Κύριλλον Αλεξανδρίας, έπρεπε να βρει κάποιον άνθρωπο ο οποίος γνώριζε άριστα την ανατολική δογματική διδασκαλία. Ο μόνος που μπορούσε να το κάνει ήταν ο Κασιανός, ο οποίος πλέον ήταν από το 405 και εντεύθεν στην περιοχή της Γαλατίας, της σημερινής Γαλλίας, εκεί όπου γράφει και αφιερώνει σε έναν άλλον επαρχιούχον επίσκοπο, τον Κάστορα, όπως θα δούμε και από τα κείμενα της Φιλοκαλίας, τα άλλα δύο βιβλία. Έτσι του λέει, εμείς από εδώ έχουμε άλλου είδους αιρέσεις, θα πάμε εκεί, τι πρέπει να κάνουμε? Είναι ο Νηστόριος, έχει δίκαιο ο Κύριλλος? Και πράγματι γράφει αυτό το βιβλίο περί ενανθρωπίσεως του Θεού, στηριζόμενος στη θεολογία του Μεγάλου Αθανασίου, ο οποίος επίσης ήταν 50 χρόνια προηγουμένως διωκόμενος εν εξορία εκεί στη Δύση, μεταφράζοντας το βίο του Μεγάλου Αντωνίου. Έτσι προετοιμάζει την ίδια τη Δύση και σε δογματικό επίπεδο, δίδοντας αυτό το σύγγραμμά του, το οποίο πλημμυρίζει μέσα από τις αγιογραφικές αναφορές, ξεκαθαρίζει σε όλο το σκηνικό της Χριστολογίας, η οποία ήταν ουσιαστικά πλέον το επίκεντρο των δογματικών διενέξεων, και τελικά απαντά και σε αυτόν τον απολυναρισμό, ο οποίος καταδικάστηκε με τον Γρηγόριο τον Θεολόγο στη Δεύτερη Οικουμενική Σύνοδο και στις άλλες παρεμφερείς συνόδου, και προετοιμάζει έτσι την πορεία, ας πούμε, την εξέλιξη της Τρίτης Οικουμενικής Συνόδου. Πώς επηρέασε αυτή, μας είπατε τώρα πώς επηρέασε έτσι τη ζωή στη Δύση ο Όσιος Κασιανός, αλλά όμως οφείλουμε να πούμε και να τονίσουμε ότι είχε γαλουχηθεί μέσα σε αυτά τα μοναστικά κέντρα, όπως είπαμε προηγουμένως, της Ανατολής και κυρίως της Αλεξανδρινής θεολογίας. Πολύ ωραία, Πάτερ μου, και έτσι να διευκρινίσουμε, όταν έφυγε από το θρόνο ο Αλέξανδρος Αλεξανδρίας και το διαδέχτηκε ο Θεόφιλος, στην αρχή ήταν φύλλα προσκύμενος προς τον μοναχισμό, αλλά τελικά λόγω του οργενισμού που είχε ξεσπάσει από τότε, έκανε ένα μεγάλο διωγμό με πολύ σοβαρές ταραχές, κυρίως στις περιοχές του ημιαναχωρισμού, εκεί στη Σκήτη, την Ιτρία, και έδιωξε τους μοναχούς. Οπότε μεγάλα κύματα πήγαν προς την Παλαιστίνη. Γι' αυτό βλέπουμε τον 5ο αιώνα πλέον να ακμάζει η περιοχή της Παλαιστίνης ακόμη περισσότερο, και από εκεί ανέβηκαν προς την Κωνσταντινούπολη. Οι μακροί αδελφοί, για τους οποίους ακούσαμε, βρήκαν καταφύγιον τελικά στον Ιερό Χρυσόστομο. Ναι, οι μακροί αδελφοί είχαν φύγει διωκόμενοι από την Αλεξάνδρεια. Άρα εδώ συνεχίζει η ζωή του Αγίου Κασιανού, ο οποίος βρέθεται πλέον πάνω στην Κωνσταντινούπολη. Ζει και χειροτονείται από τον Ιερό Χρυσόστομο. Πριν να φτάσουμε εκεί, πώς ο Άγιος Κασιανός βρέθηκε στη Γαλλία, στη Γαλατία ή στη σημερινή Γαλλία? Πώς βρέθηκε εκεί? Είχε αυτό το ταξίδι, αυτή την περιπέτεια. Πήγε λοιπόν πάνω στον Ιερό Χρυσόστομο, έζησε λίγα χρόνια μαζί του, άκουε τα κηρύγματα του, επηρεάστηκε από αυτόν από ό,τι φαίνεται, χειροτονήθηκε διάκονος και τελικά... Έχει τη χειροτονία από τον Ιερό Χρυσόστομο, έτσι? Ναι. Και τελικά βρέθηκε στη Δύση υπερασπιζόμενος αυτόν τον αγαπητόν πατέρα. Πήγε να πάρει, ήταν από ό,τι φαίνεται από τους ερευνητές, ήταν ένας από τους συνοδούς που πήραν αυτή την υποστηρικτική επιστολή προς τον Πάπα της Ρώμης για να αναιρέσει την άδικη καταδίκη στη Σύνοδο της Δρύος, εκεί του Ιερού Χρυσοστόμου, που με δόλιο τρόπο, όπως όλοι γνωρίζουμε, οι αντιφρονούντες του έχουν προσάψει την εξορία και όλα αυτά, και τελικά δεν φαίνεται να επιστρέφει στην Ανατολή. Όταν δηλαδή πήγε σαν κομιστής της επιστολής στήριξης, να ζητήσει στήριξη από τον Πάπα Ρώμης, να διευκρινίσουμε τότε ότι δεν υπήρχε το σχίσμα των εκκλησιών, άρα λοιπόν αυτές ήταν αδελφές εκκλησίες, και ήταν η πενταρχία των πατριαρχών, ήδη είχε διαμορφωθεί, αν θυμάμαι, μέσα στο ιστορικό πλώσιο. Ήταν οι 5 πατριάρχες, οπότε κάτι προσέφηκε ουσιαστικά στην εκκλησία της Ρώμης για να στηρίξει τον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως, ο οποίος ήταν ο Χρυσόστομος. Ακριβώς, ήταν το μόνο στήριγμα το οποίο φαίνεται ιστορικά. Ιστορικά έχουμε διαμόρφωση εκείνη την εποχή της πενταρχίας των Πατριαρχών. Βεβαίως, Πάτερ μου, αυτό είχε γίνει
οριστικά με τον 28ο κανόνα της Δευτέρας Οικουμενικής Συνόδου το 381. Οπότε είμαστε πάρα πολύ κοντά σε αυτή τη διαμόρφωση των 5 πατριαρχείων. Έχει γίνει, ναι. Οπότε να πούμε, να το γνωρίζουν οι ακροατές μας, ότι όταν μιλούμε για τη Δύση, μιλούμε για Δύση η οποία ανήκε στη μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία πριν το σχίσμα. Έτσι. Ακριβώς. Πολύ σωστά. Και πολύ, μιλούμε η Επισκοπή της Ρώμης δηλαδή. Μάλιστα, η Επισκοπή της Ρώμης. Οπότε όταν προσέφυγε στον Πάπα Ρώμης, τον εκεί επίσκοπο της Ρώμης, για να δώσει επιστολή στήριξης, για να ζητήσει τη στήριξη την οποία και είχε από τον Πάπα Ρώμης, αν θυμάμαι, μέσα στο ιστορικό πλαίσιο του βίου του Αγίου Άντου Χρυσοστόμου, υπήρχε μεγάλη στήριξη από τον Πάπα Ρώμης προς τον Άγιο Άντο Χρυσόστομο, τον οποίο και ευλαβείτο. Οπότε όταν έφυγε μετά από εκεί, βρίσκεται στην Γαλατία, δηλαδή στη σημερινή Γαλλία. Ναι, ακριβώς. Και τελικά ο Άγιος μας ιδρύει 2 μονές. Η μία μονή είναι ανδρεία και η άλλη είναι γυναικεία, στην περιοχή της Μασσαλίας. Μασσαλία είναι, όλοι γνωρίζουμε, αυτό το όμορφο προάστιο κάτω νότιο-ανατολικά της Γαλλίας. Βλέπει προς τη Μεσόγειο. Βλέπει στη Μεσόγειο και εκεί ίδρυσε τα 2 μοναστήρια. 2 μοναστήρια, ένα γυναικείο και ένα ανδρικό. Το πρότυπο, η μοναχική ζωή στη Δύση τον 4ο και τον 5ο αιώνα. Εδώ είναι η άλλη συμβολή του Οσίου Κασιανού, η οποία εξαίρεται ήδη και από τους ερευνητές και λέει χαρακτηριστικά ένας Άγγλος συγγραφέας. Εάν ο κανόνας του Βενεδίκτου έχει ιδρύσει τον δυτικό μοναχισμό, ο Κασιανός έχει φέρει στη Δύση την Ανατολή. Δηλαδή, ενώ έγραφε τους κοινοβιακές διατάξεις, όχι τόσο κανόνες όπως γνωρίζουμε αυτές του Μεγάλου Βασιλείου, αλλά το τι ιστορικά εκατέγραψε ότι γινόταν στα μοναστήρια σε θέματα λατρευτικά, ενδυμασίας κλπ. Όπως είπαμε προηγουμένως. Τάξεως, τυπικού, ζωής, νηστείας, ασκήσεως. Πολύ. Αυτά όλα τα μεταφέρει, αλλά δεν τα επιβάλλει, αλλά γράφει χαρακτηριστικά σε ένα πρόλογο του εκεί. Εδώ πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι δεν υπάρχουν οι κλιματολογικές συνθήκες που υπήρχαν στην Αίγυπτο. Δεν υπάρχει ούτε το πνευματικό υπόβαθρο ώστε να διατηρηθεί έναν είδος νηστείας ή μιας άσκησης σε τόσες μεγάλες, θα λέγαμε, ακρότητες ή σε τόσο μεγάλο μέγεθος. Άρα πρέπει να βλέπουμε κάθε φορά τη μεσότητα. Αυτό το οποίο η κάθε περιοχή έχει ως ιδίωμα, ως δυνατότητα, και σιγά σιγά να καλλιεργείται. Και εξ αυτής της αφορμής αφιερώνει και τα 2 του βιβλία σε έναν επισκόπο εκεί. Πριν πάμε στο κοινοβιακό πρότυπο του Αββά Κασιανού, θα ήθελα να μας μιλήσετε λίγο για το τι υπήρχε ως μοναχισμός στη Δύση εκείνη την εποχή. Υπήρχε οργανωμένος μοναχισμός, όπως βλέπουμε στην έρημο της Νητρίας, όπως βλέπουμε στην Παλαιστίνη, όπως βλέπουμε στη Συρία, ή όπως υπήρχε οργανωμένος μοναχισμός. Υπήρχαν κοινόβια. Υπήρχαν μόνο, καταρχήν, όπως είπαμε προηγουμένως, είχε δοθεί μία αφορμή με την εξορία του Μεγάλου Αθανασίου, όταν βρέθηκε κάπου στη Δύση ο Μέγας Αθανάσιος τότε, γύρω στο 350-360, είχε μεταφραστεί αμέσως ο βίος του Μεγάλου Αντωνίου, άρα ήταν μία αφορμή για να γίνουν οι απαρχές του πρώτου μοναχισμού, και όντως δεν υπήρχε όμως κάτι οργανωμένο. Του πρώτου οργανωμένου μοναχισμού. Όχι, δεν υπήρχε οργανωμένο. Υπήρχαν μικρές αναφορές για προσωπικές ασκητικές μορφές σε κάποιες νήσους γύρω και πέριξ της Γαλλίας και της Βρετανίας. Δεν υπήρχαν. Δεν υπήρχαν οργανωμένοι. Άρα λοιπόν θεωρείται ως ο ιδρυτής των πρώτων κοινοβίων στην Δύση. Παράλληλα, ναι, είχαν ιδρυθεί παράλληλα γύρω στο 415, εκεί, μαζί με τα κοινόβια του Αββά Κασιανού και άλλα κοινόβια, ναι, ταυτόχρονα. Μην ξεχνούμε όμως, ήταν και ο Μέγας Αμβρόσιος πάνω στο Μιλάνο, ο οποίος επίσης είχε προετοιμάσει τις βόρειες επαρχίες της Ιταλίας στην ασκητική ζωή. Άρα, παρόλο που δεν διασώζονται κάποια πράγματα, άρχισε το υπέδαφος να καλλιεργείται
Εν τούτης όμως αυτό που απαγόρευσε σε εισαγωγικά προηγουμένως αυτό το πράγμα ήταν η φεουδαρχία. Όταν πάτερ μου είχε μεταφέρει ο Κωνσταντίνος την αυτοκρατορία στη Δύση, αυτοί οι οποίοι είχαν λάβει ουσιαστικά την εξουσία, παρόλο που υπήρχε επίσκοπος, ήταν μεγάλοι φεουδάρχες. Είναι σημαντικό να ξέρουμε δηλαδή ότι ο Άγιος Κασιανός, ο Αββάς Κασιανός, δημιουργεί ένα μοναστικό πρότυπο, ένα κοινοβιακό πρότυπο, ιδρύει 2 μοναστήρια. Είναι σημαντικό να ξέρουμε και το ιστορικό πλαίσιο της Δύσης, γιατί έχουμε την φεουδαρχία, ένα διαφορετικό εντελώς κλίμα και πνεύμα, αλλά όμως και αρχή διοίκησης από την Ανατολή, η οποία φεουδαρχία μάλιστα επηρέασε, και γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι επηρέαζε και τη διαμόρφωση του εκκλησιαστικού πνεύματος στη Δύση. Γι' αυτό και το εκκλησιαστικό πνεύμα ήταν πλέον, αυτό φαίνεται στην Ανατολή, αλλά ίσως στη Δύση ένα περισσότερο, εκκλησιαστική πολιτική. Ναι. Γι' αυτό έχουν αναπτυχθεί πολλές έρευνες ποια ήταν η επέμβαση ή επίδραση της αυτοκρατορίας στη Δύση. Μην ξεχνάμε όμως τα διάφορα φύλλα της Ευρώπης, δυτικά, Φράγκοι, πιο πάνω Γόρθοι, Βυσιγόρθοι, από τότε είχαν αρχίσει να κατεβαίνουν εκεί. Οπότε η πολιτική ήταν με κάποιον τρόπο συνυφασμένη μέσα στην εκκλησιαστική πραγματικότητα. Γι' αυτό και δυσκολευόντουσαν σε ορισμένες φορές να κατανοήσουν το πνεύμα της Ανατολής, αλλά και ένιωθαν κάπως αδικημένοι. Τούτης όμως ο Θεός είχε φυλάξει κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ενέπνεαν και έδιδαν, ας το πούμε, αυτήν την συγκατάβαση, ιδιαίτερα σε αποφάσεις των Οικουμενικών Σύνοδων, οι οποίες τελικά γίνονταν στην Ανατολή, αλλά επικυρώνονταν από τη Δύση. Πριν να πάμε στο μοναχικό κοινοβιακό πρότυπο του Αββά Κασιανού εκεί στη Δύση, να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, πάτερ, και να συνεχίσουμε να μας πείτε ακριβώς ποιο ήταν αυτό το κοινοβιακό πρότυπο που έθεσε εκεί στην Μασσαλία ο Όσιος Κασιανός.
Συνεχίζουμε αυτή την εκπομπή μας, αγαπητοί μου ακροατές, με τον πατέρα Σωκράτη Ανδρέου, με θέμα τον Άγιο Κασιανό τον Ρωμαίο, αλλά όμως την πνευματική τελείωση και τα πάθη. Αυτό τη διδασκαλική του διατροφή, που είναι μια σπουδή στην επτική θεολογία του Οσίου Κασιανού. Πάτερ μου, είχαμε πει πριν το διάλειμμα να μας πεις δύο λόγια για το μοναχικό κοινοβιακό πρότυπο του Αββά Κασιανού. Ίδρυσε 2 μοναστήρια εκεί στη Μασσαλία, ένα ανδρικό και ένα γυναικείο. Μιλήστε μας λίγο για αυτό το κοινοβιακό πρότυπο που έφερε στη Δύση. Μιλήσαμε γενικά για το τι επικρατούσε, το ιστορικό πλαίσιο της Δύσης, το πώς κατέληξε στη Δύση ο Άγιος Κασιανός. Πείτε μας λίγο ακριβώς για αυτό το κοινοβιακό πρότυπο που φέρνει στη Δύση και το πρόγραμμα των μοναστηριών του. Ο ίδιος γράφει τα εξής. Θα προσπαθήσω, λέει, να ακολουθήσω πιστά τους κανονισμούς των παλαιών μοναστηριών της Αιγύπτου και της Παλαιστίνης, γιατί δεν πιστεύω με κανέναν τρόπο ότι ένα μοναστήρι που έχει πρόσφατα ιδρυθεί μπορεί να βρει στις δυτικές επαρχίες της Γαλατίας κάτι ορθότερο και τελειότερο από αυτούς τους θεσμούς και τις κανονιστικές διατάξεις, κάτω από τις οποίες λειτουργούν από την εποχή ακόμα των Αγίων Αποστόλων μέχρι τις ημέρες μας. Παρ' όλα αυτά, θα τολμήσω να επιφέρω μια ισορροπία μεταξύ των διατάξεων αυτών των παλαιών και αυστηρών μοναχικών κανονισμών που προτίθεμαι τώρα να καταγράψουν, οι οποίοι πρόκειται στη συνέχεια να ρυθμίσουν τη ζωή των μοναχών της Δύσης. Μέσα από το βιβλίο των κοινοβιακών διατάξεων δεν διασώζεται τι έκανε τελικά στα μοναστήρια του, αλλά τι υπήρχε στα μοναστήρια της Παλαιστίνης, της Αιγύπτου, της Κεσάριας ενίοτε σε κάποιες αναφορές, και τελικά αυτόν το δίδει ως τροφή, αφού το αφιερώνει πλέον σε έναν επαρχιό, την επίσκοπο της Γαλατίας, και του λέει αυτά ήταν τα δεδομένα εκεί. Κοιτάξτε, αυτά να τα χρησιμοποιήσετε με φιδόν, αλλά και με πολύ αγάπη, ώστε στις δικές σας μοναστικές κοινότητες να κάνετε αυτόν το οποίο είναι καλύτερο. Άρα λοιπόν, προκρίνοντας την προγενέστερη εμπειρία της Ανατολής, την συνδέει με τις ανάγκες της Δύσης. Αυτόν το οποίο όμως εξελίχθηκε μετά στα ίδια του τα μοναστήρια, δεν γνωρίζω αν διασώζεται επειδή έχω μελετήσει όλα, δεν αναφέρεται από κάποιον επιστήμονα ούτε δυτικό. Δεν έχει σωθεί μια ειδική τυπική διάταξη στη ζωή των μοναστηριών. Όχι, απλά αναφέρει, όπως αναφέρει εδώ στα κείμενα, το ότι εισήξε το πρόγραμμα των κοινοβίων της Ανατολής, της Παλαιστίνης κλπ, στα οποία ο ίδιος εφήτησε, μαθήτευσε, ανδρώθηκε θα λέγαμε, εφόσον ήταν 20 χρονών και έφυγε και βρίσκεται στη Μασσαλία 40 χρονών, είπετε, ή μετά από 20 χρόνια, άρα ανδρώθηκε μέσα σε αυτό το πνεύμα της Ανατολής, των μοναστηριών, και μεταφέρει ο ίδιος αυτό το τυπικό, αυτές τις τυπικές διατάξεις στα δικά του μοναστήρια που ιδρύει πλέον στη Μασσαλία. Ναι. Προφανώς είναι 2 λόγοι, πάτερ μου, που δεν διασώζονται, όπως αντιλαμβάνομαι εγώ. Πρώτον, διότι όταν είχε πλέον μεγαλώσει, αναλώθηκε στην ανάδειξη του μοναστηριού του, αλλά αφού του είχε ζητηθεί να ασχοληθεί με το δόγμα πλέον, και δεύτερον, ο Άγιος στη Δύση, να το αναφέρουμε, φαίνεται να αδικείται. Και αυτό φαίνεται και με τη δικιά μας τη μνήμη του. Γιατί δεν γνωρίζουμε την ημέρα του θανάτου του, την ημερομηνία του ακριβώς. Όπως για παράδειγμα, ο τάδε Άγιος πέθανε στη στάδια του μηνός και τον εορτάζουμε, όπως συμβαίνει στους περισσότερους Αγίους. Αλλά τι, εμείς το γιορτάζουμε 28 του Φεβρουάρι, 29 του Φεβρουάρι, οπότε δεν έχει, είναι δίσεκτος, πάμε στις 28. Στη Δύση γιορτάζεται μόνο ο τοπικός Άγιος στη Μασσαλία. Γι' αυτό λέω αδικήθηκε, γιατί ενώ διαβάστηκαν πάρα πολύ τα κείμενά του μετά, ιδιαίτερα σε 1-2 αιώνες αργότερα, περιθωριοποιήθηκε διότι είχαν η διδασκαλία του θεωρήθηκε ότι προσκρούονταν κατά κάποιον τρόπο με αυτή του Αυγουστίνου. Εν τούτης όμως αυτό δεν έχει... Αυτό που ονομάζουμε Ιερός Αυγουστίνου. Ναι, αλλά τελικά δεν ήρθε ποτέ σε σύγκρουση με τον Ιερό Αυγουστίνο η διδασκαλία του, ούτε
Ήταν δύο εντελώς διαφορετικές παραδόσεις. Μάλιστα κάποιοι τον είχαν κατηγορήσει ως ημιπελαγιανιστή. Ο Πελάγιος τι ήθελε? Να έβγαζε έξω τον Χριστό και σώζονται μόνο με την ανθρώπινη δύναμη. Ο Άγιος είναι ξεκάθαρος, διατηρεί τη μεσότητα που όλοι οι πατέρες έχουν. Η Θεία Χάρις σώζει τον άνθρωπο όταν ο ίδιος ο άνθρωπος θέλει. Άρα λοιπόν η επιθυμία του ανθρώπου να σωθεί είναι αυτή ο τρόπος ο οποίος ελκύει τη χάρη του Θεού για να οδηγήσει στη σωτηρία. Άρα είναι πέρα για πέρα ορθόδοξος, και αν στοιχίσουμε τη διδασκαλία του μαθητή Αυγουστίνου, είμαι σίγουρος ότι πολλά από τα στοιχεία τα οποία έχουν διατηρήσει στη Δύση θα αναιρεθούν. Ίσως, πατέρ μου, να είναι και μια πρόκληση και για μας τους Ορθοδόξους, οι οποίοι πάρα πολύ ακόμα χρησιμοποιούμε τον Αυγουστίνο χωρίς να αναγνωρίζουμε το πόσο επηρεάζεται από την φιλοσοφία και το πόσο φιλοσόφησε και όχι θεολόγησε. Εξού η Εκκλησία δεν τον έχει κατατάξει στους Αγίους, αν δεν απατώμε, αλλά τον ονομάζει Ιερό Αυγουστίνο και όχι ο Άγιος Αυγουστίνος, και έχει παραθεωρήσει δηλαδή αυτή την επίρρεια από την μετέπειτα Δύση, θα λέγαμε, δηλαδή από την μετέπειτα θεολογικό κλίμα της Δύσης, που όπως γνωρίζουμε μετά είχαμε και το σχίσμα, δηλαδή αυτή την πορεία, και έχουμε αφήσει αυτόν τον μεγάλο όσιο και ασκητή, ο οποίος μέσα στην Δύση έδωσε αυτή την μαρτυρία της ορθής θεολογίας και της ασκητικής ζωής και του βίου. Και όμως και ο Ιερός Αυγουστίνος αδικείται, πάτερ μου, διότι παρόλο που δεν έχω μελετήσει ειδικά το θέμα, έχω διαβάσει μελέτες αυτών, υπήρχαν στάδια στη ζωή του, και όταν καταλήξουμε στο τελικό στάδιο του που είναι εξομολογήσεις, θα δούμε εκεί έναν απόλυτον εραστή της Θείας Αγάπης. Και πραγματικά αυτοί που έχουν παρανοήσει την διδασκαλία του Αυγουστίνου ήταν αυτοί ακριβώς που είχαν παρανοήσει και τον Οριγένη και τον Ευάγριο. Θέλω να πω ότι κανένας Άγιος δεν απολυτοποιείται πάνω από την πίστη του consensus patrum, αυτό που λέμε ενιαία έκφραση της πατερικής διδασκαλίας. Οπότε αυτό αδίκησε πολλές πατρικές μορφές, και ίσως και αυτό χρειάζεται οι σύγχρονοι ερευνητές να εντρυφήσουμε μέσα από αυτές τις κοινές αρχές. Λοιπόν, ο εκκλησιαστικός, έχετε εδώ, πατέρ μου, έτσι κάτι που είναι πάρα πολύ βασικό να δούμε μέσα στη διδασκαλία, εφόσον είδαμε το πλαίσιο, τη ζωή, τη δράση του Αγίου Κασιανού, την πνευματική του πορεία, η οποία πλέον θα εκφραστεί στη διδασκαλία του. Η πρώτη έκφραση της διδασκαλίας είναι ότι, όπως είπαμε, ιδρύει ο ίδιος τα κοινόβια, ακριβώς για να δείξει τον τρόπο ζωής του αγιασμού, τον πνευματικό, μέσα από την ασκητική ζωή, μέσα από την πνευματική ζωή. Ποιος ήταν αυτός ο εκκλησιολογικός και ποιμαντικός χαρακτήρας της διδασκαλίας του Αγίου Κασιανού? Και όσον αφορά, για να το προσδιορίσουμε, για να μην πλατιάσουμε, τη μυστηριακή και την ευχαριστιακή ζωή. Είναι αλήθεια ότι δεν φαίνεται κάποιο είδους συστηματική αναφορά του ίδιου του Αγίου μέσα σε αυτά τα θέματα, αλλά ένας ερευνητής οφείλει να θέλει να αναδείξει πτυχές της θεολογίας κάποιου Αγίου, να δείξει πραγματικά πώς αυτός μέσα από την πνευματική υγεία, θα χρησιμοποιούσα αυτόν τον όρο, ανδρώνει τη θεολογία του. Δηλαδή η Θεία Κοινωνία εκεί στις περιοχές της Αιγύπτου ήταν κάτι το αυτονόητο. Δηλαδή περίμεναν ακόμα και οι ερημίτες ή οι έμοι-αναχωρητές, οι οποίοι ζούσαν σε διάφορες λάβρες που ήταν σε απόσταση μεταξύ τους, είχαν στη μέση κάπου ένα καθολικό, μια εκκλησία, όπου το Σαββατοκύριακο πήγαιναν και κοινωνούσαν. Όταν λέμε έναν καθολικό, εννοούσαμε έναν κεντρικό εκκλησιαστικό ναό. Ακριβώς. Έτσι. Γιατί σήμερα πολλές φορές οι χριστιανοί μας μπερδεύουν το καθολικός με το ρωμαιοκαθολικός, και γι' αυτό. Οπότε όπως και στα μοναστήρια σήμερα λέμε ότι καθολικό της Μονής, ενώ με τον κεντρικό ναό της Μονής. Έτσι λοιπόν, και πήγαιναν να μεταλάβουν κάθε Σάββατο και Κυριακή που γινόταν, και αναφέρει έτσι κάποιες περιπτώσεις ο Άγιος. Για παράδειγμα,
κατά πόσον είναι άξιος ο άνθρωπος, ένας άνθρωπος, και ποιες οι προϋποθέσεις, ας πούμε, να λάβει το τίμιο σώμα και το τίμιο αίμα του Χριστού, πράγμα το οποίο εντάσσει μέσα στη όλη εκκλησιολογική διάσταση της Εκκλησίας μας. Ουδής είναι άξιος, αλλά μας παρέχεται αυτή η χάρη, ώστε εις νύψη ψυχής, όπως λέγει ο Χρυσόστομος, εις κοινωνία του Αγίου Πνεύματος. Αυτό φέρνει σε κοινωνία τους αδελφούς μεταξύ τους, αλλά και με το ίδιο των Χριστών. Προϋποθέτει την καθαρότητα του πνεύματος, προϋποθέτει την συγχώρεση του ενός με τον άλλον. Και όλα αυτά. Το πιο σπουδαίο όμως είναι ότι ο Όσιος Κασιανός, παρόλο που ο ίδιος δεν φαίνεται να ήταν, εν τούτης προκρίνει το θεσμό της πνευματικής πατρότητας, Πάτερ μου. Η πνευματική πατρότητα, μέσα από τα κείμενά του, εξυψώνοντας κάποιους μεγάλους γέροντες στις περιοχές, ορίζεται σαν μια διακονία, συμμετοχή του έργου του Χριστού, η οποία φαίνεται ότι ήθελε να διακονεί στους ανθρώπους. Θεμελιακή στη θεολογική σκέψη του Αγίου είναι η πρακτική εφαρμογή της διδαχής διδασκαλίας, και λέει χαρακτηριστικά: πώς θα είχα την έπαρση να διδάξω αυτό που εγώ ίδιος δεν εφαρμόζω, ή πώς θα μπορούσα να εκπαιδεύσω τους άλλους σε πρακτικές τις οποίες εγώ δεν τηρώ με ακρίβεια, εφόσον ζω τόσο χλιαρά. Έτσι λοιπόν, οι νουθεσίες οι οποίες διασώζει μέσα από το στόμα των άλλων πατέρων, που τελικά φαίνεται να είναι συμπλήρωση της δικής του αυθεντικής πατερικής έκφρασης, προκρίνουν αυτήν τη μέγιστη αρχή. Αυτό που ακούσαμε προχθές στο Ευαγγέλιο. Τι να κάνει ο χριστιανός? Αυτό που δεν θέλει να του κάνουν οι άλλοι. Και τελικά αυτό έχει όμως ως προέκταση την αγάπη. Την αγάπη για τον άλλον, την αγάπη για το έτερον, την αγάπη για τον αδελφό, η οποία ουσιαστικά έχει προέκταση κατακόρυφη με τη Θεία Χάρη και την παρουσία του Θεού. Επειδή είναι σημαντικό, νομίζω ότι πρέπει να το τονίσουμε εδώ, αυτό που είπατε για τη Θεία Ευχαριστία, για την ευχαριστιακή ζωή των ανθρώπων, οι οποίοι μιλάνε μεν ο Άγιος εκεί για τους ασκητές, οι οποίοι είχαν βάλει και είχαν θέσει ακόμα και από τις λάβρες και έρχονταν και κοινωνούσαν κάθε Σάββατο. Αυτό γίνεται και στην πνευματική ζωή των ανθρώπων. Λέει, πολλές φορές ακούμε Πάτερ και μας λέει, μα δεν είμαι άξιος να κοινωνήσω, και θα έλεγα πολλές φορές τις απαντήσεις, και το λέμε νομίζω εμείς οι κληρικοί σε αυτούς τους ανθρώπους, και πρέπει να το λέμε στους ανθρώπους πολύ σωστά, με τα φόβου θεοπίστεως προσέρχονται στη Θεία Κοινωνία, αλλά το με τα φόβου θεοπίστεως να μην γίνεται να μην προσέρχονται. Γιατί δεν προσερχόμαστε γιατί είμαστε άξιοι, γιατί μας αξιώνει ο ίδιος ο Χριστός. Το ίδιο λέγει και ο Άγιος, έτσι. Να το επαληθεύσουμε αυτό, Πάτερ μου. Ακριβώς, γιατί μιλούμε για τους Αγίους. Γιατί το να μην προσερχόμαστε γιατί θεωρούμε τους εαυτούς μας ανάξιους είναι μεγαλύτερη έπαρση παρά να ταπεινωθώ και να πω ότι ο Θεός με αξιώνει δια της μετανοίας, δια της ευχής του πνευματικού, όπως είπατε και πιο κάτω, εφόσον αναδεικνύει τον πνευματικό πατέρα, να προσεύχεται, γιατί ουσιαστικά μετά προτεσταντίζομαι, έτσι. Γίνεται μια ηθική χωρίς την πράξη, που είναι το ίδιο το σώμα του Χριστού. Αυτό που μας είπατε στην αρχή, ότι ο Θεός αγιάζει τον άνθρωπο, έτσι, που ήταν και το κεντρικό και είναι και η κεντρική διδασκαλία του Αγίου Κασιανού. Ακριβώς. Και τίθεται κάπου ένα ερώτημα: να κοινωνούμε τους δαιμονιζομένους, αφού είναι όλος ο διάβολος μέσα του? Πού είναι η ποιηματική της Εκκλησίας? Και ξεκάθαρα λέει ο Άγιος, η Αγία Κοινωνία δεν θα χρησιμεύσει σαν τροφή για τον δαίμονα, αλλά θα καθαρίσει και θα προφυλάξει ταυτόχρονα και το σώμα και την ψυχή του δαιμονισμένου, γιατί υπήρχαν τότε σε ανεπτυγμένη μορφή αυτού του είδους οι άνθρωποι. Όταν ο δαιμονισμένος δεχτεί τη Θεία Κοινωνία, τότε αυτή γίνεται για το πονηρό πνεύμα που κατοικεί μέσα στον άνθρωπο ή που πασχίζει, να κρυφτεί μέσα του φωτιά που το καίει και τον αναγκάζει να φύγει. Το ίδιο γίνεται για τα πάθη, Πατέρ μου. Δεν κοινωνούμε επειδή είμαστε απαθείς, αλλά όμως γιατί ως συμπαθείς θέλουμε με τη χάρη του Χριστού να νικήσουμε μέσα μας την αδυναμία μας, και ζητούμε από τον ίδιο τον Χριστό, και γίνεται πράξη η Θεία Κοινωνία. Έτσι λοιπόν, ακολουθώντας έτσι τους Αγίους και τους πατέρες μας, και κοινωνούμε, και πρέπει να παίρνουμε όχι θράσος αλλά όμως θάρρος να προσερχόμαστε, όπως ακριβώς λέει εκεί στο
και στη Θεία Μετάληψη, ότι από τη μια ομολογούμε την αδυναμία μας, ότι δεν είμαστε άξιοι, αλλά όμως από την άλλη θαρρούμε και προσερχόμαστε, γιατί ελπίζουμε σε αυτόν τον οποίο παίρνουμε μέσα μας, σε αυτόν τον Χριστό, ότι αυτός θα εργαστεί μέσα μας. Εμείς μέσα στις αδυναμίες μας, οπότε είναι πάρα πολύ ωραίο η εντρίφηση αυτή του Αγίου και η υπενθύμηση αυτή του Αγίου στην πράξη και σήμερα για την τακτή Θεία Κοινωνία, όπως και μετά είχαμε αυτή την προσέγγιση ξανά από τους κολυβάδες με τον Άγιο Νικόδημο, τον Αγιορείτη, 6ο-7ο η ώρα. 18ο, ναι. Πολύ αργότερα, γιατί και ακόμα και σήμερα βλέπουμε πολλούς χριστιανούς να δηλιούν για την αναξιότητά τους, αλλά όμως να κρύβεται κάτι άλλο πίσω από την αναξιότητά τους και όχι η ελπίδα στο Θεό και η αληθινή ευλάβεια και η αληθινή ευσέβεια. Αυτό που είπατε πριν για το φόβο του Θεού, επιφυλάσσομαι να μιλήσουμε σε άλλη εκπομπή για να δούμε πώς όλοι οι πατέρες ερμηνεύουν αυτόν τον φόβο του Θεού, εισαγωγικό και τελεστικό, αλλά να το δούμε και πώς αυτό νομίζω υπάρχει αναφορά πιο κάτω, γιατί γνωρίζετε πολύ καλά ότι θα έχουμε πάρα πολλές εκπομπές έτσι για τον Άγιο Κασιανό και το οποίο θα βάλουμε όμως όχι απλά ιστορικά ή αναφορικά ή θεολογικά ή όπως είπατε και εσείς προηγουμένως ακαδημαϊκά, αλλά όμως θα το φέρνουμε στην πράξη της καθημερινής μας ζωής με αυτή την προσπάθεια να βιώνουμε αυτό το πνεύμα των Αγίων, γιατί Πάτερ μου, τελειώνοντας, θα πρέπει να δούμε με πόνο και αγάπη τον σύγχρονο άνθρωπο. Πολύ όμορφο. Έχετε κάτι έτσι που θα θέλετε συμπληρώνοντας και επιφυλασσόμενοι για τις επόμενες μας εκπομπές? Είναι μεγάλη μου χαρά και μεγάλη μου τιμή. Όταν ήμουν μικρός δεν εκτιμούσα, φοβόμουν μάλλον τα αρχαία, την προσέγγιση των μαθημάτων, και τελικά όταν με αξίωσε ο Θεός να μπω μέσα σε αυτήν την πατερική διδασκαλία και οδήγησε τα βήματα μου εδώ, είδα το τεράστιο θησαυρό που έχουμε πολλές φορές κουριασμένο και καλούμαστε όλοι, είτε κληρικοί είτε λαϊκοί, απλά να το ξεσκονίσουμε και μέσα από αυτόν να τον έχουμε ως κανόνα στη ζωή μας, ώστε να προκόβουμε εν Χριστώ. Αυτή είναι η αποστολή του κάθενος από εμάς, και αν ευδοκίσει ο Θεός ο καθένας από εμάς να είναι φως και άλλας της γης, τότε θα το δείξει η χάρη του Παναγίου Θεού κατά των εντεταλμένων των λόγων του ίδιου του Χριστού. Να σας ευχαριστήσω, Πάτερ μου, για την ευκαιρία που με δώσατε και επιφυλάσσομαι να δούμε όλη τη διδασκαλία του Αγίου όποτε εσείς ευδοκείτε. Φυσικά, Πάτερ μου, γιατί διαβάζοντας το βιβλίο σας, ουσιαστικά την διδακτορικά σας διατροφή, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα όσον αφορά την πνευματική ζωή, αλλά όμως και τον πνευματικό αγώνα, τις πνευματικές μεθυλικιώσεις όπως τις αναφέρει ο Άγιος, τις δυνάμεις της ψυχής, την δείχτες της πνευματικής πορείας, τα εμπόδια της πνευματικής πορείας, αλλά όμως και την ανάλυση των παθών όπως την αναφέρει εδώ ο Άγιος, η οποία πάρα πολύ θα μας βοηθήσει στη δική μας πνευματική ζωή, πάρα πολύ θα μας βοηθήσει στο να δούμε στην πράξη. Και αυτό που είπατε προηγουμένως, δεν σκούριασαν οι πατέρες, εξακολουθούν να είναι χρυσό, απλά εμείς τους αναποθέσαμε στις αποθήκες και δεν τους χρησιμοποιήσαμε και χρησιμοποιήσαμε άλλα φιλοσοφήματα και άλλα εντρυφήματα τα οποία μας απομάκρυναν από την αληθινή πνευματική ζωή, που είναι η ζωή του Αγίου Πνεύματος και είναι η ζωή των ασκητών και των πατέρων της Εκκλησίας μας, η οποία δεν είναι μόνο για τους μοναχούς, αλλά όμως έχουν πράξει μέσα από τους Αγίους ανθρώπους, μέσα από την πράξη των Αγίων ανθρώπων, μέσα από τη διάκριση, μέσα από την αγάπη που εμπνέονται από τους Αγίους και τους ασκητές, στο να αγαπήσουν τον άνθρωπο και να τον οδηγήσουν χωρίς τραύματα, γιατί πολλές φορές και μέσα στην Εκκλησία πολλές φορές η σκληρότητα και η απόλυτη προσέγγιση των ανθρώπων δημιουργεί τραύματα, όχι μόνο πνευματικά αλλά και ψυχικά.
και οδηγεί τους ανθρώπους σε αδιέξοδα. Ποτέ ο Χριστός δεν οδηγεί τον άνθρωπο σε αδιέξοδα. Αν οδηγείται ένας άνθρωπος μέσα στην πνευματική ζωή σε αδιέξοδα, τότε είναι γιατί δεν γνώρισε πραγματικά πώς να έχει διέξοδο στο έλεος και εμπιστοσύνη στο έλεος και στην αγάπη του Θεού. Αυτό που θέσαμε ως όριο στην αρχή για τον Άγιο Κασιανό στη διδασκαλία του. Κάποτε, πάτερ μου, αν μου επιτρέπεις να κλείσουμε, ένας καθηγητής στα πρώτα εξάμηνα των σπουδών μου είχε πει: η ομπρέλα όλων των επιστημών είναι η θεολογία. Εγώ τότε λέω: καλά, γιατί άδικες τις υπόλοιπες, φιλοσοφία, φιλολογία κλπ. Και πράγματι είχε απολύτω δίκιο. Όχι γιατί είναι αυτό το οποίο μας όρισε ο Θεός να υπηρετούμε και το δικαιολογούμε, αλλά τι. Οι πατέρες έλαβαν τη φιλοσοφία, ανέδειξαν την ψυχολογία του ανθρώπου, κάτι το οποίο φαίνεται από τις σύγχρονες επιστήμες, και τα πάντα είναι εκεί μέσα, αρκεί και φυσικά βαθιά στερεωμένα και θεμελιωμένα στο Λόγο του Θεού, στο Λόγο του Ευαγγελίου, ο οποίος είναι πηγή ζωής αιωνία. Πάτερ, σε ευχαριστώ για τη σημερινή σου παρουσία στην εκπομπή μας και εύχομαι να συνεχίσουμε αυτές τις εκπομπές μας με το θέμα του Οσίου Κασιανού, γιατί η χάρις του Θεού νομίζω θα μιλήσει μέσα από τον Άγιο σε όλους τους ακροατές μας, να τους εμπνεύσει ακόμα περισσότερο στην πνευματική ζωή, στην καταχάριν τελείωσή τους και στην πνευματική τους πορεία. Αγαπητοί μου ακροατές, σας ευχαριστώ και σήμερα που είσαστε μαζί μας σε μια εκπομπή με πόνο και αγάπη για τον σύγχρονο άνθρωπο. Ευχόμαστε σε όλους η χάρις του Θεού να μας ευλογεί και να προοδεύουμε έτσι καθημερινά στην πνευματική μας ζωή, αλλά όμως και να μας ανακουφίζει σε αυτό τον πνευματικό πόνο μέσα στην πνευματική αγωνία της σύγχρονης μας ζωής. Σας ευχαριστώ, καλή συνέχεια.
με πόνο και αγάπη για τον σύγχρονο άνθρωπο. Ένα πρόγραμμα που ασχολείται με την ανθρώπινη μας υπόσταση μέσα στον σύγχρονο κόσμο. Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο πρωτοπρεσβύτερος Μάριος Δημοσθένος. Κάθε Τρίτη 10 με 11 το πρωί.